Ένας άνθρωπος που δούλευε από το πρωί μέχρι το βράδυ, αλλά πλούσιος δεν γινόταν. Ζούσε μόνος του, σε ένα χαμόσπιτο, με στερήσεις πολλές και γλυκό ψωμί ποτέ δεν έτρωγε. Αποφάσισε να πάει να πει το παράπονό του στον Θεό. Στον δρόμο για τον Θεό, περνώντας από ένα δάσος, συνάντησε έναν πεινασμένο λύκο. Πού πας? Πάω στον Θεό. Έχω κάτι να του ζητήσω. Και εγώ θέλω να ζητήσω κάτι από το Θεό. Κάνε μου τη χάρη να του πεις αυτό που θέλω. Όλη τη μέρα τριγυρίζω στο δάσος, μα τίποτα δεν βρίσκω να φάω. Είμαι συνέχεια πεινασμένος και αυτό είναι άδικο. Αφού είμαι πλάσμα δικό του, είναι υποχρεωμένος να με ζήσει. Θέλω να χορτάσω. Ρώτασε παρακαλώ το Θεό. Πώς θα χορτάσω? Καλά, θα τον ρωτήσω. Στη συνέχεια συνάντησε μια όμορφη κοπέλα. Πού πας? Πάω στον Θεό. Έχω κάτι να του ζητήσω. Κι εγώ θέλω να ζητήσω κάτι από τον Θεό. Κάνε μου τη χάρη να του πεις αυτό που θέλω. Είμαι γερή, όμορφη, πλούσια, μα ευτυχισμένη δεν είμαι. Ρώτασε παρακαλώ τον Θεό. Πώς θα γίνω ευτυχισμένη? Καλά, θα τον ρωτήσω. Μετά συνάντησε ένα ξερό δέντρο κοντά σε ένα ρέμα. Πού πας? Πάω στον Θεό. Έχω κάτι να του ζητήσω. Και εγώ θέλω να ζητήσω κάτι από το Θεό. Κάνε μου τη χάρη να του πεις αυτό που θέλω. Είμαι ένα δέντρο ψηλό, με πολλά κλαριά, τόσο κοντά στο νερό. Μα οι ρίζες μου δεν μπορούν να φτάσουν στο νερό και διψούνε. Και έτσι πράσινο φύλλο ποτέ μου δεν είδα. Είμαι πάντα ξερό. Ρώτασε παρακαλώ το Θεό. Πώς θα πρασινίσω? Καλά, θα τον ρωτήσω. Συνέχισε τον δρόμο του ο άντρας και έφτασε σε ένα ύψωμα. Εκεί, στην κορυφή, είδε να κάθεται ο Θεός με άσπρη γενιάδα. Γιατί ήρθες? Θεέ μου, ήρθα να σου πω τον πόνο μου. Κάθε μέρα χειμώνα καλοκαίρι δουλεύω στα χωράφια. Δουλειές σκληρές και δύσκολες. Μα προκοπή καμιά δεν έχω δει. Άλλοι δεν κάνουν τίποτε και έχουν τα πάντα. Πες μου, Θεέ μου, πώς θα βρω την τύχη μου? Τον άκουσε ο Θεός και του είπε: Σου δίνω πίσω την τύχη σου. Πήγαινε σπίτι σου να την απολαύσεις. Ευχαριστώ, Θεέ μου, μα θέλω να σου ζητήσω κι άλλες 3 ακόμη χάρες. Όχι για μένα, μα για έναν πεινασμένο λύκο, μια όμορφη κοπέλα και ένα ξερό δέντρο που συνάντησα στον δρόμο μου. Άκουσε ο Θεός τα παράπονα, έδωσε τις απαντήσεις. Πήρε ο άντρας την τύχη του, πήρε και τις απαντήσεις και τράβηξε τον δρόμο του γυρισμού. Πρώτα, στον δρόμο του γυρισμού, συνάντησε το δέντρο. Τι σου είπε ο Θεός? Πώς θα πρασινίσω? Δεν πρασινίζεις, επειδή κάτω από τις ρίζες σου υπάρχει σκληρό χρυσάφι. Βγάλε το χρυσάφι και οι ρίζες σου θα προχωρήσουν στο νερό. Αυτές θα ξεδιψάσουν και εσύ θα πρασινίσεις. Μα τότε, βγάλε εσύ το χρυσάφι. Εσύ θα γίνεις πλούσιος και εγώ θα πρασινίσω επιτέλους. Όχι, όχι, δεν έχω χρόνο για τέτοια. Ο Θεός μου έδωσε πίσω την τύχη μου και πρέπει να τρέξω να τη βρω. Σε λίγο συνάντησε την κοπέλα. Τι σου είπε ο Θεός? Πώς θα γίνω ευτυχισμένη? Ευτυχισμένη θα γίνεις άμα βρεις έναν καλό φίλο. Σε παρακαλώ, θα γίνεις ο ανεκτήμητος φίλος μου. Όχι, όχι, δεν έχω χρόνο για τέτοια. Ο Θεός μου έδωσε πίσω την τύχη μου και πρέπει να τρέξω να τη βρω. Λίγο πριν φτάσει στο σπίτι του, συνάντησε τον λύκο. Τι σου είπε ο Θεός? Πώς θα χορτάσω την πείνα μου? Έχω κουραστεί πια. Συνάντησα στον δρόμο μου ένα ξερό δέντρο που μου ζήτησε να πάρω το χρυσάφι που ήταν στις ρίζες του. Συνάντησα και μια όμορφη κοπέλα που μου ζήτησε να γίνω ο ανεκτήμητος φίλος της. Τίποτε από αυτά δεν έκανα γιατί ο Θεός μου έδωσε πίσω την τύχη μου και πρέπει να τρέξω να τη βρω. Μη με καθυστερείς τώρα κι εσύ. Καλά, μα πες μου, αυτό μόνο, σε παρακαλώ. Τι σου είπε ο Θεός για μένα? Πώς θα χορτάσω την πείνα μου? Να τι μου είπε. Τριγύρισε παντού. Όταν βρεις μπροστά σου έναν άμυαλο άνθρωπο, τότε σταμάτα. Φάε τον και θα χορτάσεις. Το μάτι του λύκου άστραψε. Άραγε
Άγιε, υπάρχει στον κόσμο άνθρωπος πιο άμυαλος από σένα, που τόσες φορές βρέθηκε η τύχη μπροστά του και αυτός την κλώτσισε? Εσένα θα φάω. Και ο Λύκος έφαγε τον άμυαλο άντρα και χόρτασε.